Σας χαιρετώ και να σας καλωσορίζω, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, στο κανάλι μας. Να μου κάνεις τώρα. Τι θα ψήσεις? Θα κάνω μπούτι στο φούρνο. Είναι αρνίσο. Είναι αρνίσο. Όχι μπούτι, κουτάλα. Ωραία. Άρα θα κάνεις κουτάλα στο φούρνο. Ναι. Το κρέας μας δεν είναι σκληρό. Είναι από νεαρόζω. Και το γεμίζεις σκόρδα. Μια κεφαλή σκόρδα που καθάρισα. Εν πειράζει, σήμερα θα πάμε δουλειά. Θα έρθουν τα παιδιά. Ο Γιάννης είναι εδώ. Θα έρθει και ο Αντώνης. Μια ολόκληρη κεφαλή Θέλει σκόρδα. αρκετά. Μεγάλο Μιχάλη μου κιόλας. Θα το γεμίζεις. Το γεμίσω. Και θα το ψήσεις σιγά σιγά. Ναι, θέλει 3 ώρες. Τίποτε άλλο θα του βάλεις? Βέβαια, θα βάλουμε βούτυρο, θα βάλουμε λάδι, αλάτι, πιπέρι. Θα κλειστεί μέσα σε κόλλες. Θα το δύσεις δηλαδή? Ναι, θα το δείσω. Τώρα θα τα κάνεις όλα τούτα. Τώρα και θα μπει στο φούρνο, διότι θέλει 3 ώρες να ψηθεί. 3-3,5 ώρες. Μέχρι το μεσημέρι μπορεί να έρθουν τα παιδιά να είναι έτοιμο. Άρα όπου μπορείς κάνεις σχισμές Και βάζεις και σκόρδα. φυτεύεις σκόρδα. Και τα κουζινικά. Πρέπει να πάει. Τα κουζινικά. Στο χωράφι είναι η κουζίνα της. Όχι, μέσα στο. Αλλά θέλει στήμανη η κουζίνα. Τότε τα κουζινικά. Πήρε ένα πιατάκι θέλω. Να σου δω που θα με πιατάκι. Θέλω 3 πιατάκια. Ένα για μένα, ένα για τη Μαριλίζα και ένα για την... Έλα σου πω, περίμενα να τελειώσω τα μέσα να σε βρω. Τώρα δεν μπορώ να με. Πιατάκια. Να τελειώσω και να σου φέρω. Μαμά, θέλω ξέρω. Ένα λεπτό, Λιζάκι μου. Θέλει πολλά επίγον. Είναι επίγον, αγάπη μου. Επίγον είναι το φαγητό. Που Να θα βάλουμε κάνουμε το μεσημέρι. φαγητό και μόλις τελειώσω το φαγητό, υπόσχομαι σου είναι να σου τα βρω. Δεν μπορώ τώρα να ξαπολύσω το κρέας. Αν κάτσει κάτι πάνω, δεν σου έβαλα αρκετά. Να βάλεις Δείξε ηλίους. πού είναι. Όχι, δεν μπορείς να το βρεις. Πού είναι. Παπά. Άρα έβαλες τα σκόρδα όλα. Ναι. Μια κεφαλή. Μια Έτσι κεφαλή. ωραία. Θα του βάλω ελαιόλαδο. Εν τω μεταξύ είναι περίπου 3 κιλά τον ποτήρι. Είναι πιο 650. Εντάξει, να του βάλω και ποτήρο. Κουτάλα είπαμε είναι. Μαλακή η κουτάλα, πάντα. Πιο μαλακή που το. Βέβαια, βέβαια, μαλακό και ωραίο η κουτάλα. Ωραία. Τι έκανες τώρα? Αλατίζομαι, όσο αλάτι θέλουμε. Θα το δείχναμε, αλλά είδε με ο Μιχάλης Έτσι εκτάκτος. έκτακτα που το ετοίμαζα για τα παιδιά. Άρα τώρα βάζουμε Και πιπέρι. πιπέρι. Και ό,τι αρωματικό ο καθένας μπορεί να βάλει, Μιχάλη μου. Για τα αρωματικά το λέμε συχνά. Ο καθένας Ναι. βάζει αυτά που προτιμά. Έχουμε έτοιμη και την μανιταρόσουπα. Αμάνα μου είναι η μανιταρόσουπα. Ψες. Έχουμε συνταγή για μανιταρόσουπα. Τώρα βάζεις βούτυρο. Βουτυρό. Φυτική. Φυτική. Θέλει και το βουτυράκι του. Πάντως γίνεται πολλά ωραίο. Το ολίβο λίπος που έχει Έχει και το λίπος του. να βοηθήσει. Να βοηθήσει, διότι θα το βάλουμε μόνον του. Δεν θα του βάλουμε τίποτα άλλο. Ούτε πατάτες ούτε τίποτα. Όχι, να μπει μόνον του τούτο. Διότι Και θα θέλει 3 ψηθεί ώρες να 3 ψηθεί. ώρες, μάλιστα. Ωραία. Πάντως γίνεται απίθανο. Και πάει στο φούρνο τώρα. Ναι, κάνουμε το έτσι ένα μασάζ. Ήδη ο φούρνος είναι αναμμένος στους 200 Στους βαθμούς 200 στον αέρα. στον αέρα. Κάνουμε το ένα μασάζ. Έτσι να πιάει παντού. Βοηθάει και στο κρέας με το μασάζ να είναι και πιο μαλακό. Θυμάσαι που μας το είπε και μια κυρία. Ναι, χαλαρώνει. Χαλαρώνει και τούτο. Ναι. Και ποιος χαλαρώνει με το μασάζ. Άρα τώρα το κλείνεις μέσα σε... Μικρός η κολλέρνα, ο Μιχάλης μας το κλείνει με το σπάγκο, ώστε να μην τρέξουν έξω ζουμιά που θα ψήνεται. Φέρ' το πιο πάνω, Μιχάλη μου, να φαίνεται. Ειδικός για τούτα. Ο καθένας με την ειδικότητα του. Έτσι ωραία. Και γίνεται ένα Πακέτο. πακέτο. Πακέτο για το ταχυδρομείο. Μα θέλουμε και το συντροφάκι μας. Προτιμώ τον Μιχάλη για λεπτοδουλειές. Ωραία. Έκαναμε το ένα δωράκι. Εμένα. Μέσα ο Ρόκης. Το Ρόκι μου θέλει η Νάγια. Ο Ρόκι όλοι θέλουν το. Νομίζω είναι καλό, Μιχάλη μου. Να μην το σχίσουμε. Ωραία. Το ψαλιδάκι της κουζίνας. Ξέχωρο στο αρμαράκι. Πάει στο σινί. Ναι, στο ταψί μας. Και μπαίνει φούρνο. Πάει στο φούρνο, Μιχάλη μου, στους 200 βαθμούς για 3-3,5 ώρες. Ωραία. Στις 2 ώρες. Στις 2 ώρες χαμήλωσες τη θερμοκρασία στους
180. Εντάξει, ωραία, να το αφήσουμε ακόμα να ψηθεί. Εύκολα λίγο, όμως κλείσαμε τώρα. Εντάξει, οκ. Συνεχίζω. Πάνω ήταν που μας κάμνεις. Είναι ραβιόλες έτοιμες. Έχουμε βίντεο για ραβιόλες, όμως δεν έβαλαμε. Δεν έβαλαμε βίντεο. Να το βάλουμε. Σιγά σιγά. Εδώ είναι οι γίγαντες Α, που έχω στο εξαιρετικοί φούρνο. γίγαντες. Έκανα τους στο φούρνο. Και Και δίπλα. απ' εδώ είναι η εψεσινή μανιταρόσουπα. Είναι η εψεσινή. Ό,τι έμεινε από την εψεσινή μανιταρόσουπα. Την έχω στο κανάλι μου. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα να δούμε Είναι- πώς είναι πιχτή. Μπορούμε να την Αραιώσεις αραιώσουμε λίγο. λιγάκι, ναι. Ωραία. Α, περιμένουμε. Να ετοιμαστεί και η κουτάλα. Να τα απολαύσουμε. Κάποια πατακόντια αντικείμενα. Κάμια με το κρέας πάει. Παρόλο που είναι και γίγαντες. Η μικρή Λίζα εδώ θα φτιάξει ψαρόσουπα, όπως μας είπε. Πώς θα το βαφτίσουμε? Με κρέας. Κλείς το φούρνο. Ψαλίδι να τα ανοίξεις. Νομίζω να σας πω εσένα. Καύκι. Τα ζουμιά του έχει τα μέσα, Μιχάλη μου, δε. Όχι, εψήθηκε. Α. Φαίνεται. Μια χαρά είναι. Όλο κούμι. Στις γιορτές έκανα το τακτικά του το. Φαίνεται πολλά ωραίο. Είναι εξαιρετικό. Σήμερα θα σας δείξω μια άλλη συνταγή. Είναι αρνί σπάλα, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μπούτι με σκόρδα, τυλιγμένο με αντικολλητική γκόλα και σπάγκο στο φούρνο. Είναι εξαιρετικό και σήμερα θα το φτιάξω με ευκαιρία που ήρθε ο γιος μου από τη Γερμανία και θα μαζευτεί όλη η οικογένεια. Σχεδόν όλοι. Σχεδόν όλοι. Έχουμε τους περιορισμούς. Ναι. Ο Γιώργος θα μείνει στον αγρό. Τον είδαμε χθες τον Γιώργο, φάγαμε, νίκιαμε μαζί. Λόγω περιορισμού θα είμαστε 10 άτομα. Θα είναι ο μεγάλος μου ο γιος και ο μεσαίος, ο δεύτερος, ο Γιάννης που είναι η Γερμανία. Και από ευκαιρία του τραπεζιού θα σας το δείξω πώς το φτιάχνω, διότι είναι 2,5-3 κιλά. Σχεδόν 3 κιλά. 3 κιλά, ένα αρκετό, δεν μπορώ εγώ και ο Μιχάλης να το φάμε και έτσι θα το κάνω που θα είναι όλοι μαζί, να το απολαύσουμε μαζί παρέα.